όταν στέκεσαι μπροστά στο πιάνο, ναι, μεν έχεις λίγο τον αφαλό μέσα, αλλά εδώ χαμηλά δεν τεντώνεις αρκετά τη μέση σου. Δηλαδή δεν χρησιμοποιείς έντονα του τραχιέρου σου να δημιουργηθεί αυτή η καμπύλη που πρέπει. Οπότε όταν στέκεις μπροστά, είναι η μέση σου σχεδόν ευθεία και ο λαιμός σου είναι μπροστά. Και καθώς κάνεις τις κινήσεις, έτσι, κάποιες στιγμές μάλιστα φαίνεται το κεφάλι σου ότι κρεμάει ακόμα περισσότερο μπροστά, ακολουθώντας την κίνηση που κάνεις. Έτσι κουράζεις έντονα εδώ πέρα. Θα πρέπει λοιπόν να αισθάνεσαι ότι εδώ τεντώνεις καλά-καλά τους μυς αυτούς όπως έχουμε δείξει, σαν το πενταφαλό, δηλαδή να τεντώσεις και το τραχαίο σου, και να αισθάνεσαι ότι πηγαίνεις μπροστά, αλλά το σώμα σου όλο είναι σε μία ευθεία και γέρνει μπροστά και ακολουθεί αυτή την κίνηση. Βλέπεις ότι τώρα δεν κρεμάνε οι ώμοι, δεν χαλαρώνει η μέση μου, γιατί όταν χαλαρώσει η μέση σου, χαλαρώνει η πλάτη και η ώμη σου και το κεφάλι κρεμάει μπροστά. Οπότε γίνεται αυτό το πράγμα. Αυτό είναι που θα κουράσει σιγά σιγά τους μυς εδώ πέρα και θα δημιουργήσει το πρόβλημα στα χέρια στη συνέχεια.